Γεια σας, είμαι ο Γιάννης και αυτή τη φορά θα πάμε να επισκεφτούμε τον καταράκτη της Τρύπης που βρίσκεται στο Παρνασσό. Κατευθυνόμαστε προς τη Θωρέα, για την οποία έχουμε ξαναμιλήσει σε προηγούμενη εκδρομή. Δεν θα μπούμε όμως μέσα, θα σταματήσουμε λίγο πριν. Θα κάνουμε μια διαδρομή η οποία μέχρι το καταράκτη είναι 7 χιλιόμετρα και άλλα 7 επιστροφή. Σχετικά εύκολη, εκτός από μερικά σημεία που είναι δύσκολα και κάπως επικίνδυνα. Βρισκόμαστε λίγο έξω από τη Θωρέα. Είναι το σημείο που θα ξεκινήσουμε τη διαδρομή. Βέβαια μπορούσαμε να πάμε και στη Θωρέα και να ξεκινήσουμε τη διαδρομή μας από τη Χαράδα της Βελίτσας. Απλά για να κερδίσουμε λίγο χρόνο, μην καθυστερήσουμε πάρα πολύ, θα πάμε από εδώ πέρα. Κατευθυνόμαστε προς το ξοκλήσι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου και μετά από εκεί στα Διπόταμα. Διασχίζουμε τα Διπόταμα και συνεχίζουμε σε μια απότομη πλαγιά με τον καταράκτη της Τρύπης. Από εδώ θα περάσουμε από μια σκάλα κάθετη γύρω στα 10 μέτρα ύψος, έναν αγωγό νερού που περνάει πάνω από κάτι βράχια, ένα λεπτό μονοπάτι από την μία μεριά έχει βράχο κάθετο και από την άλλη γκρεμό και παρόμοια άλλα τέτοια μέρη. Εδώ ένας φίλος του δάσου προσπαθεί να διασχίσει πάνω το ποτάμι, ριάκι δηλαδή. Θα βάλω το κεφάλι μέσα να μολυνεύει, θα με φοβηθεί. Ο χώρος από ό,τι έχω παρατηρήσει έχει πάρα πολλές πεταλούδες και γενικά πάρα πολλά άτομα. Φτάνουμε στο κλειστάκι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου. Όποιοι θα κάνουν μια μικρή στάση, γιατί μου σχεδόν τελειώσει το νερό και δεν έχω περπατήσει ακόμα ούτε καν πολλή ώρα. Εδώ πέρα υπήρχε μια βρυσούλα, έχει ακόμα μια βρύση, από την οποία θα γέμιζα νερό. Δυστυχώς όμως δεν έχει νερό η βρύση, παρόλο που υπάρχει νερό στα ριάκια. Συνεχίσουμε όμως γιατί πιο κάτω, πιο πάνω μάλλον. Θα πάμε στα Διπόταμα όπου εκεί πέρα μπορώ να πιω νερό, να γεμίσω. Μόλις έκανα άλλη μια φίλη από ό,τι βλέπετε. Δεν με αφήνει ησυχία. Κάτω μου ρε! Ρε τη λένε από ό,τι άκουσα. Φωνάζει ο ιδιοκτήτης της. Αυτά είναι τα Διπόταμα. Μία ώρα πεζοπορίας. Σχετικά εύκολη διαδρομή ως εδώ. Από εδώ και πέρα όμως ξεκινάνε τα δύσκολα. Αν κάποιος έρθει εδώ πέρα μέσα με τέλη καλοκαιριού, μπορεί να μην βρει καθόλου νερό εδώ πέρα. Τα Διπόταμα θα έχουν στερέψει, με νερό να έρχεται μόνο από ένα ριάκι που είναι από εκεί πέρα πίσω. Συνεχίζουμε. Μπέρδεψα λίγο τα μονοπάτια. Συνέχισα ευθεία γιατί βγαίνει ο δρόμος. Κανονικά όμως πρέπει να πάω από εδώ πέρα πάνω. Είχα χαράξει αυτό το δέντρο μια προηγούμενη φορά με βελάκια, ότι ο δρόμος πάει πάνω. Είμαστε ακριβώς μετά τα Διπόταμα. Θα δείτε αυτή τη σάρα, μικρή σάρα, χαλίκια και ο δρόμος ανεβαίνει πάνω με μεγάλη ανηφορική κλίση. Επίσης άμα δείτε εκεί πέρα πάνω φαίνεται ένα βελάκι. Για να δω. Λίγο κάτι έχω να φαίνεται. Μου έχει έρθει μια περίεργη όρεξη. Θέλω να φάω μαϊντανό. Δεν ξέρω πως μου έχει κάτσει τώρα. Ένα milkshake μαϊντανού. Έχω πιει βέβαια. Με μέλι λέει, είναι πολύ ωραίο. Ο μαϊντανός είναι γλυκό φυτό. Έχουμε φτάσει στον αγωγό, τον οποίο θα πρέπει να τον ανεβούμε και να συνεχίσουμε από πάνω.
πορεία μας. Όπως είπαμε, μετά τον αγωγό είναι η σκάλα, η οποία είναι περίπου 10 μέτρα ύψος και θα την ανεβούμε. Αυτή εδώ είναι η σκάλα. Πάει μέχρι εκεί πάνω. Θα ανεβούμε λοιπόν. Πολύ κουνιέται τη σκάλα, αλλά είναι αρκετά σταθερή. Όπως καταλαβαίνετε, μετά έχουμε και κατάμαση. Δεν ξέρω αν το ακούτε, αλλά κοντεύουμε στο καταράκτη. Ακούγεται κιόλας. Είμαστε πάρα πολύ κοντά. Ξέρω να σας δείξω. Λοιπόν, ο καταράκτης βρίσκεται εκεί πέρα. Είναι από αυτά. Εδώ απαιτείται λίγη προσοχή. Στο μέρος έχει πάρα πολλές τσουκνίδες. Γι' αυτό, για να μην έχετε θέμα με το δέρμα, προσοχή. Και εδώ συνεχίζουμε τώρα. Πιανόμαστε από αυτό εδώ πέρα το σηματόσχηνο και συνεχίζουμε την πορεία προσεκτικά. Και φυσικά προσεκτικά και για φίδια. Βασικά ό,τι έχει εδώ τσιμπάει. Υπάρχουν διάφορα έντομα εδώ πέρα, όπως λιβελούλες και σκνήπες, τα οποία με περιτριγυρίζουν. Μην αρχίσετε να διώχνετε όμως έντομα και χάσετε την ισορροπία σας και πέσετε κάτω. Το μέρος είναι αρκετά επικίνδυνο, όπως φαίνεται. Εδώ πέρα είναι κάποια δέντρα που έχουν εγκρεμιστεί και τα οποία βρίσκονται εδώ από την πρώτη φορά που ήρθα, πριν 3 χρόνια περίπου. Αυτή τη στιγμή φτάνουμε κοντά στο μικρό του καταράκτη. Εντάξει, δεν το λες και ιδιαίτερα μικρό. Απλά αν έρθετε εδώ πέρα μήνα Μάρτη, Απρίλη, έχει πολύ περισσότερο νερό. Τώρα είναι έτσι. Λοιπόν, από εκεί που έχουμε έρθει, ο δρόμος πυκνώνει πάρα πολύ. Θέλει καθάρισμα και άνοιγμα όπως από άλλα σημεία. Όμως από εδώ πάει σίγουρα. Αου. Τελευταίο σημείο που πρέπει να κατεβούμε είναι αυτό. Έχει ένα σκηνή το οποίο θα βοηθούμε και ο καταράκτης είναι ακριβώς πίσω από αυτό το βράχο, πίσω από αυτά τα αυτά. Να συμπληρώσω πως αυτό το σημείο, εδώ δηλαδή στο καταράκτη της Τρύπης, έχουμε έρθει και χειμώνα, Ιανουάριο με χιόνια, ωραία διαδρομή, ωραίο μέρος που να έχει χιόνι, δύσκολη και επικίνδυνη σε πολλά σημεία, μην έχουν κάνει τα χιόνια μπαλκόνι, πατήσουμε δηλαδή σε κάποια άκρη και χωρίς το έδαφος και τσακιστούν στον κρεμό. Χειμώνα έχω έρθει μαζί με τους δύο Γιάννηδες. Θα παραθέσουμε, όπως θα δούμε στη συνέχεια, μερικά βίντεο από την πορεία μας τότε που είναι Ιανουάριο. Το μέρος εδώ πέρα ήταν γεμάτο χιόνι. Δηλαδή εδώ πέρα κατεβήκαμε τσουλήθρα. Το μέρος είναι απίστευτο. Τελευταίο σκαρφάλωμα. Και σε λίγο θα δούμε το καταράκτη. Έχουμε φτάσει στο καταράκτη. Έχει πολύ θόρυβο, πιστεύω να βγούμε καλά. Νάτος. Έχουμε κάνει 3 ώρες μέχρι εδώ πέρα. Θα επιχειρήσουμε μια βουτιά παγωμένα νερά. Yeah, be my brother, fight to stay alive.
είδαμε το καταράκτη και κάναμε και μπάνιο, ήρθε η ώρα για την επιστροφή. Αλλά πρώτα θέλω να δω ένα μέρος, αυτό που είπαμε πριν, αν βγάζει από πάνω. Θα το δούμε. Λοιπόν, από εδώ και πέρα θα εξερευνήσουμε την περιοχή, να δούμε μήπως υπάρχει μονοπάτι που να μας οδηγεί πάνω από το καταράκτη της Τρύπης και στο ρέμα. Στη διαδρομή δηλαδή, στο χώρο μάλλον, που πήγαμε σε προηγούμενη εκδρομή μαζί με τον Γιάννη και την Ελένη. Ελπίζω να μας βγάλει, βλέπω πολλά βράχια εδώ πέρα, να δούμε όμως. Τελικά μετά από πολλή κούραση και ψάξιμο, βρήκα τον δρόμο, έχω βρει το μέρος. Βγαίνει από εκεί που έλεγα, σχεδόν. Ερχόμαστε εδώ. Είναι το μέρος που είδαμε και στο άλλο βίντεο. Όπως βλέπετε, αποστολή εξετελέστη. Λοιπόν, έχω ξαναβγεί στο μονοπάτι και από εδώ μέχρι το ρέμα της Τρύπης είναι 1 χιλιόμετρο και για να έρθω και να σηματοδοτήσω έκανα 1 ώρα, 50 λεπτά. Σε κάποια σημεία έχει παλιά σημάδια που σημαίνει πως κάποιος έχει ξαναπάει πριν πολύ καιρό όμως και έχουν σβηστεί σχεδόν. Τώρα θα ξανακανονίσουμε λογικά άλλη μια εξόρμηση με παρέα για να πάμε να σηματοδοτήσουμε καλύτερα και να καθίσουμε το μόλις όσο γίνεται. Η πεζοπορία μας έχει φτάσει στο τέλος της. Πριν κλείσουμε όμως θα δούμε μερικά στιγμιότυπα από την προηγούμενη διαδρομή που έχουμε κάνει στο ίδιο μέρος με χιόνια. Επικίνδυνα και δύσκολα. Εκτός από μερικά μέρη όμως ήταν λίγο δύσκολο όντως. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, να είστε καλά, καλό απόγευμα, καλό βράδυ, θα ξαναλέμε στο επόμενο βίντεο.